Καταρχήν, αν δεν συμφωνούμε με το κρύο, έτσι. Φαντάζομαι εσάς. Θα πω ορισμένες σκόρπιες σκέψεις για το κλείσιμο. Σας ευχαριστήσω και πάλι που με καλέσατε και κυρίως που άκουσα έτσι την πολύ ωραία κουβέντα και συμμετείχα και των συνομιλητών μου αυτά που είπα. Θα διαφωνήσω λιγάκι με τον Ισμάτ, σημειώνοντας ότι η εικόνα που έχω εγώ για την Αίγυπτο και την εξέλιξη ήταν ότι ήταν διαταξική, όχι αταξική, αλλά διαταξική. Είχε δηλαδή και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της αστικής τάξης που την γνωρίζει και πολύ καλύτερα και την περιέγραψε πάρα πολύ καλά στον τρόπο με τον οποίο συμπεριφερόταν στο σύνολο των χωρών. Αλλά τουλάχιστον στην Αίγυπτο έβλεπες και την αστική τάξη παρούσα στην εξέγερση. Ένα κομμάτι της σίγουρα δεν είχα μία ζυγαριά για να τη μετρήσω, αλλά υπήρχαν και τα πολύ φτωχότερα στρώματα. Υπήρχαν επίσης και πολύ φτωχότερα στρώματα υποστηρικτές του καθεστώτος του Μουμπάρακ. Όχι μόνο η αστυνομία και οι παρακρατικοί μηχανισμοί, οι οποίοι αριθμούν στην Αίγυπτο, αριθμούσαν πριν 1.280.000, ήταν οι υπάλληλοι του Υπουργείου Εσωτερικών, που σημαίνει αστυνομία, μυστικές υπηρεσίες κτλ. Το δεύτερο που θα θέλω να σημειώσω, και δεν ξέρω αν έχει και κάποια σχέση αυτό με τα δικά μας ενδιαφέροντα, είναι ότι ένα από τα κυριότερα παράπονα ή συνθήματα της Αιγυπτιακής εξέγερσης και των υπόλοιπων χωρών, όπως διαβάζουμε, αλλά της Αιγυπτιακής εξέγερσης που έζησαν, ήταν το θέμα της διαφθοράς. Ήταν στην ατζέντα από τα κορυφαία, αν θέλετε, το παράπονο, η διαπίστωση της εκτεταμένης διαφθοράς που υπήρχε, κυρίως από κρατικούς αξιωματούχους. Και το τρίτο δεν είμαι τόσο αισιόδοξος, όπως ο Ισμάτ και ο Βαγγέλης, ίσως από τη φύση μου, για την τύχη δηλαδή των εξεργέσεων, κυρίως γιατί οι προσπάθειες είναι ήδη φανερές και στη Λιβύη και στο μιχλώδες αυτό το οποίο που υπάρχει στην Αίγυπτο. Υπάρχουν προσπάθειες χειραφέτησης των κινημάτων, όχι αυτοχειραφέτησης, περιορισμού ή να τους τραβήξουμε στο μέρος στους διάφορες πλευρές, όπως για παράδειγμα και η κήρυξη της ανεξαρτησίας της Μπενγκάζης, εγώ τη χαρακτηρίζω έτσι, από έναν πρώην στέλεχος του καθεστώτος Καντάφη, ουσιαστικά βασικό στέλεχος. Υπάρχει βέβαια, θα κλείσω με το πόσο, παρότι εγώ δεν είμαι αισιόδοξος, το πόσο ωραίο μου φάνηκε η ελπίδα στα μάτια του Αιγυπτιακού λαού, των απλών ανθρώπων που συναντούσε στην Ταχρή, και η ατάκα μιας φίλης της Γιασμίν, που είπε ότι αυτό που έγινε κυρίως τώρα είναι ότι μάθαμε να μην φοβόμαστε. Έτσι, απλά τουλάχιστον να διεκδικούμε αυτό που θέλουμε και να φωνάζουμε γι' αυτό. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ και πάλι που βρέθηκα εδώ κοντά σας. Ναι, εγώ θα έλεγα, καταρχήν θα ήθελα να πω ότι ήταν σωστή παρατήρηση ότι μιλήσαμε εμείς πολύ και η αίθουσα μίλησε λιγότερο, γιατί φάνηκε και τις τοποθετήσεις που έγιναν από κάτω και αυτό δεν είναι για να αποδώσουμε τιμή στην αίθουσα, ότι προσθέθηκαν πολλά πράγματα. Θα ήθελα να βγάλουμε λίγο τη συζήτηση από αυτό το αισιοδοξία-απεσιοδοξία. Δεν θα ήθελα να καταταγώ ούτε στους αισιόδοξους ούτε στους απεσιόδοξους. Η αισιοδοξία εκφράζεται πολλές φορές με την πράξη, με τη βούληση, πάει καλά. Δεν είναι απεσιοδοξία όμως αυτά τα οποία θα πω τώρα. Είναι ένας σκεπτικισμός και βέβαια σε αυτή τη φάση, ας πούμε, οι περισσότεροι από εμάς κάνουμε σκέψεις. Δεν ξέρω αν έχουμε καταλάβει την έκταση του γεγονότος, αλλά μιλούσαμε για πολλές δεκαετίες για εξεγέρσεις επαναστάσεις που συνέβησαν σε διάφορες περιοχές της γης, σε ορισμένες χώρες, και οι οποίες σημάδεψαν τον κόσμο. Αρχίζοντας από εκείνη που τις 10 μέρες εκείνες που σημάδεψαν τον κόσμο στην αρχή του 20ου αιώνα. Αυτό που συμβαίνει εκεί είναι μια μεγάλη ανατροπή, μια μεγάλη εξέγερση. Το πού θα φτάσει όμως, πόσο μακριά θα πάει, χρειάζεται κανείς να σκεφτεί αρκετά. Νομίζω ότι τουλάχιστον περισσότεροι που καθόμαστε εδώ τώρα μέσα σε αυτή την αίθουσα, δεν είναι ανάγκη να επικοινωνήσουμε μεταξύ μας άλλο με την πληροφορία ή με το ότι θα πάνε καλά, δεν θα πάνε καλά τα πράγματα. Προσωπικά θα σας πω ότι με απασχολεί. Με απασχολούν πολλά. Με απασχολεί καταρχήν το θέμα της πολιτικής ηγεμονίας. Τι είναι αυτό, χρειάζεται πολιτική ηγεμονία σε μια εξέγερση σαν και αυτή που συντελείται εκεί, και τι είδους πολιτική ηγεμονία χρειάζεται, εάν χρειάζεται. Το ότι στην πλατεία Ταχρή μαζευόντουσαν
χωρίς τα μηνύματα τα οποία έστελναν τα διάφορα μέσα, τα οποία χρησιμοποίησαν από τα Facebook, από τα SMS, από οτιδήποτε τέλος πάντων στενόταν, χωρίς να φέρουν την υπογραφή κάποιου κόμματος ή κάποιου πολιτικού παράγοντα, αυτό φαίνεται πως ήταν καλό. Εδώ στην Ελλάδα δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το επίπεδο ωριμότητας και πιστεύω ότι αν εδώ πέρα πούμε να πάμε στην πλατεία συντάγματος, οπωσδήποτε η πρόταση αυτή θα φέρει την υπογραφή πολλών πολιτικών σχημάτων και πολλών πολιτικών παραγόντων. Αυτό δεν θα κάνει καλό. Φαίνεται ότι είμαστε πια σε μια εποχή που έχουν γίνει κάποιες υπερβάσεις, γιατί έχουν γίνει και κάποιες απαξιώσεις. Έγιναν, τι να κάνουν. Έγιναν και σήμερα υπάρχει πολλή επιφύλαξη για τα πρόσωπα και για τα πολιτικά μορφώματα. Αυτό υπήρχε και κάτω και φαίνεται πως ξεπεράστηκε και που στην πράξη, μέσα στη δυναμική της εξέγερσης αυτής, θα φανεί τι θα επιβιώσει, τι δεν θα επιβιώσει, ποιες θα είναι οι πολιτικές οργανώσεις, ποιες θα είναι οι πολιτικές μορφές και το καθεξής. Ένα δεύτερο επίπεδο ανάλυσης που μπορεί να κάνει κανείς είναι να κάτσει να δει αυτή με η έννοια του εθνικού συμφέροντος, η έννοια του κρατικού συμφέροντος, η έννοια του κοινωνικού συμφέροντος, η έννοια του ταξικού συμφέροντος. Πόσα λίγο διαπλέκονται αυτά σε αυτές τις εξεγέρσεις. Εάν βέβαια κάτι υπόθηκε πριν, έγινε μια παρατήρηση ότι γύρισαμε πολύ στο παρελθόν ή πάμε πολύ προς το μέλλον. Δεν μπορείς να μην πας στο παρελθόν όμως, να μην δεις ότι αυτές οι κοινωνίες έχουν έναν πολύ μεγάλο πλούτο. Δεν μπορώ να μην θυμηθώ ότι υπάρχει εργατικό κίνημα στην Αίγυπτο, άρα η έννοια του ταξικού συμφέροντος υπάρχει από τα τέλη του 19ου αιώνα. Δεν μπορώ να μην σταθώ στα πολιτικά χαρακτηριστικά αυτού του εργατικού κινήματος, το οποίο ήταν αναρχικό, αναρχοσυνδικαλιστικό, αγαπητοί φίλοι. Και μάλιστα, για να ευλογήσουμε λίγο τα γένια μας, μακάρι να μπορούσαμε να τα ευλογήσουμε και στο μέλλον, οι πρώτοι αναρχοσυνδικαλιστές, οι οποίοι ξέρετε τι κάνανε, αν προέρχονταν από την παροικία, μπήκανε στα εργοστάσια μέσα αυτά και υποδαβλήσανε κινητοποιήσεις. Αυτοί ήταν Έλληνες αναρχικοί του τέλους του 19ου αιώνα. Έτσι γραφόταν η ιστορία τότε. Αυτά τα φαινόμενα αποτυπώθηκαν και σε κινήματα τα οποία μας φαίνονται περίεργα σήμερα και τα οποία τα εξετάζουμε, και είναι σωστή παρατήρηση που έγινε εδώ, ότι τα εξετάζουν κάποιοι βέβαια μέσα από μια ισλαμοφοβική, αν θέλετε, προσέγγιση και άλλοι από μια εκκοσμίκευση της ανάλυσής τους. Δηλαδή προσπαθούμε να δούμε το φαινόμενο του Ισλάμ. Γιατί μιλάμε για Ισλάμ? Μιλάμε για χώρες όπως εδώ στην Ευρώπη έχουμε χριστιανισμό, ξέρω εγώ τι είναι, είναι χριστιανικό το υπόβαθρο και είναι μουσουλμανικό το υπόβαθρο. Τελεία και πάμε. Αυτό είναι. Το ότι σε κάποιες εποχές μπορεί αυτό το υπόβαθρο να συντελέσει στο να, αν θέλετε, να δημιουργηθεί, να αναπτυχθεί ένα αξιακό σύστημα, ένα ηθικό σύστημα, αυτό είναι καλό. Και αυτό έγινε εκεί όταν έπεσαν κάποια άλλα αξιακά συστήματα, γιατί τα παρέσυρε η πράξη τους. Δεν ήταν καλή η πράξη τους. Δεν πήγε καλά ο αραβικός εθνικισμός, δεν πήγε καλά ο αραβικός σοσιαλισμός, δεν πήγε καλά γενικά ο σοσιαλισμός, δεν πήγε καλά γενικά ο εθνικισμός, δεν πήγαν καλά πολλά πράγματα και έτσι το αξιακό σύστημα εκεί φαίνεται, δηλαδή οι ηθικές αντιστάσεις, η παιδαγωγική μες στην κοινωνία, βρήκε ερίσματα, βρήκε να πατήσει εκεί. Το για πόσο θα πατήσει, τι θα κάνει. Ωστόσο αυτό σήμερα είναι μια πραγματικότητα. Είναι μια πραγματικότητα η οποία την βλέπουμε, στη διαμόρφωσή της να πρωταγωνιστεί στα πολιτικά δρόμενα. Πρέπει να την πάρει κανείς υπόψη του και ούτε από τη μια μεριά να στέκεται στην ισλαμοφοβική αντίληψη, αλλά ούτε και από την άλλη να προσπαθεί να την ξεπεράσει εύκολα, ότι δεν θα παίξει κανένα ιδιαίτερο ρόλο, ότι και εκεί γρήγορα θα ξεπεραστεί και τα πράγματα θα αρχίσουν να μοιάζουν με τα δικά μας. Δεν θα μοιάσουν με εμάς, δεν θα μοιάσουν με τα δικά μας, άλλωστε και τα δικά μας δεν ξέρω πόσο θα μοιάζουν μετά από λίγο καιρό με αυτά που ζούμε σήμερα. Το ζητούμενο, εν πάση περιπτώσει, σε αυτή την μεταβατική περίοδο της παγκόσμιας κρίσης, που είναι μια συνολική γενική κρίση του παγκόσμιου συστήματος, θα τα δούμε στην πορεία. Εδώ τώρα, και θα κλείσω σε αυτό, εδώ επειδή ήταν ενδιαφέρουσα η τοποθέτηση που έγινε, η αναφορά που έγινε, στο γιατί ο Τσάβες, γιατί ο Κάστρο και ούτω καθεξής.
Εδώ είναι γι' αυτό και έχει και μια αξία για μένα τουλάχιστον, να προσπαθώ να δω αυτά τα πράγματα πως η έννοια του κρατικού συμφέροντος. Τι να κάνουμε, μπορεί ο Τσάβες, ο Κάστρο και τιμούν, φαντάζομαι περισσότεροι από εμάς, και εγώ τιμώ την προσπάθειά τους, τον αγώνα τους, το ότι όρθωσαν απέναντι στον ξένο παράγοντα, απέναντι στον υπεριαλισμό, και αυτά όρθωσαν έναν τείχος, προσπάθησαν να οικοδομήσουν τις κοινωνίες τους. Αυτό βέβαια δεν τους απαλλάσσει από λάθη. Όπως όποιος προσπαθήσει να κάνει κάτι, θα κάνει λάθη. Πολύ σωστή αναφορά αυτή για τον Νάσερ, την πρώτη περίοδο, ο οποίος θέλησε να συγκεντρώσει σε μια, δημιουργώντας, παίζοντας στο επίπεδο της πολιτικής ηγεμονίας και μιας ιδέας για τη συγκρότηση του κράτους, θέλησε να τα πάρει όλα και να τα ενσωματώσει. Δεν υπάρχει εργατικό κίνημα, ενώ υπήρχε, πρέπει να το εξαφανίσω εγώ, θα εκφράσω τα εργατικά συμφέροντα. Κρεμάω λοιπόν στην Πέρχα, νομίζω το έκανε, σε κρεμάλες, και τους κρέμασε, όταν αυτοί βγήκαν να τοποθετηθούν, τελειώνω με αυτό. Τι άλλο, οι Ισλαμιστές, ο Σαγετικότοπας είναι φωτισμένος Ισλαμιστής, δεν ήταν κανένας τύπος, έτσι, καθυστερημένος, κάθε άλλο. Πάει και αυτός. Λοιπόν, γιατί το ηθικό πρόταγμα, θα το δώσουμε εμείς. Εγώ θα το δώσω, έπαιξε το ρόλο της πρωτοπορίας. Τώρα, η πολιτική ηγεμονία, η πρωτοπορία, αυτά είναι ζητήματα. Συζητήθηκαν από τις αρχές του 20ου αιώνα, Η κατάληξή τους δεν ήταν η καλύτερη. Τελειώνεις όμως με αυτό. Προχωράς έτσι, άνορφα, γενικά. Όχι, κάτι πρέπει να αναδειχθεί. Πρέπει να αναδειχθούν πολιτικές μορφές. Μεγάλο εργαστήριο τώρα ο αραβικός κόσμος. Μακάρι να γίνουμε κι εμείς σύντομα ένα εργαστήρι. Ένα εργαστήρι που είναι στο τέλος του, από ό,τι φαίνεται, με το πώς βλέπουμε την πολιτική ζωή και τα πολιτικά πράγματα. Είμαστε κι εμείς σε κρίση. Μακάρι αυτή η κρίση. Για να γυρίσουμε στα δικά μας και να κλείσω, μακάρι αυτή η κρίση να βγάλει και στην επιφάνεια τα αδιέξοδα, να αναζητήσουμε κι εμείς αυτό που θα έπρεπε, ούτως ώστε πολύ σωστά να κάνουμε κι εμείς τον τόπο μας, το καθήκον μας, να εμπνευστούμε εμείς από αυτό που γίνεται αλλού, να πιστέψουμε ότι μπορείς να κάθεσαι 20 και 30 μέρες σε μια πλατεία και να παραλύει ένα ολόκληρο σύστημα, και ας ρίχνουν οι ελεύθεροι σκοπευτές από πάνω. Όταν φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο ορίμανσης, από εκεί πέρα θα τα βρούμε και τα υπόλοιπα, και ίσως όχι εμείς πια, και θα είναι καλό αυτό, θα τα βρουν αυτοί που θα μας τα πούνε, γιατί θα είναι και η ώρα της απόσυρσης των περισσότερων από εμάς, που εδώ και 30-40 χρόνια δεν τα κάναμε και τόσο καλά. Τελείωσα εγώ. Εγώ θα πω δύο κουβέντες μόνο, γιατί πιστεύω ότι εξαντλήσαμε την περιθώρια της κουβέντας μας. Όσα αυτό που είπε ο Δημήτρης, ότι ο αραβικός κόσμος σε όλες αυτές τις χώρες αναφέρει τη λέξη «δεν φοβόμαστε πια». Πραγματικά αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Έσπασε το φράγμα του φόβου αυτή η εξέγερση σε όλες τις αραβικές χώρες. Το φόβο σαν αίσθηση απειλής τη ζωή σου, το πιο πολύτιμο αγαθό. Επερβαίνεις αυτό και θυσιάζεσαι για αυτό που πραγματικά πιστεύεις και θες να κάνεις. Και το δεύτερο στοιχείο, ο φόβος σαν αίσθηση υπεράσπισης αυτό που έχεις για να μην το χάσεις. Σαν αυτοπροστασία και σαν προστασία αυτό που έχεις για να μην το χάσεις. Αφού δεν έχεις τίποτα να χάσεις, οπότε στην πραγματικότητα απελευθέρωνε αυτό το σπάσιμο του φράγμα του φόβου τεράστιες δυνάμεις και αποθέματα δυνάμεων που πράγματι γίνανε και θα γίνανε δημιουργικές. Και επιβεβαιώνοντας αυτό που σας είπα προηγουμένως και αυτό που είπα τώρα, είναι πρακτικό, συγκεκριμένο παράδειγμα θα αναφέρω. Η εισβολή των Ισραηλινών το 2006 στο Λιβάνο. Με 120.000 στρατιώτες που αναλάσσανε κατά τη διάρκεια των 23 ημερών, κατά τη διάρκεια του πόλεμου αυτών, δεν κατέφεραν να μπουν ούτε σε ένα χωριό. Και είχαν θύματα και απώλειες από όσα είχαν σε όλους τους πολέμους με τους Άραβες από το 1956 μέχρι το 2006. Στο Λίβανο πολέμησαν μαχητές, καθόλου στρατό, όλες οι κάμερες, όλοι οι δημοσιογράφοι δεν βλέπανε κανένα μαχητή. Και όμως αυτοί οι μαχητές που δεν καθοδηγούνται από στρατό, ούτε από πετριλάτιες, ούτε από κόμματα μεγάλα, ούτε από κράτος, μαχητές που πιστέψαν αυτό που θέλουν να κάνουν, ανέτρεψαν
το μύθος αυτό ότι το Ισραήλ έχει το στρατό που δεν μπορεί να τον νικήσει κανείς. Και κατέρρισε όλο αυτό το μύθος με τη δολοφονία του στέλεχου της Χαμάς του Ντουμπάι, που είδατε τι ξεφτύλα είναι. Για να δολοφονήσει έναν άνθρωπο άοπλο σε ένα ξενοδοχείο στο Ντουμπάι, διοργάνωσαν 32 άτομα με πλαστά διαβατήρια πολλών ευρωπαϊκών χωρών, με τόσα λεφτά, με τόσο κόπο, για να δολοφονήσει έναν άνθρωπο στο Ντουμπάι. Και παρά τα αυτά όμως, οι Άραβες των Αραβικών Εμιράτων τους ξεφτυλίσανε με τις κάμερες που είχαν και αυτοί, όπως όλα τα άλλα ξενοδοχεία. Για να δείτε απλά πόσο στην πραγματικότητα, όταν αυτό το πράγμα το πιστεύουμε σαν απειλή και δεν μπορούμε να πιστέψουμε τον εαυτό μας, πόσο η τοπάθεια μας κυριαρχεί και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτό πια έχει τελειώσει, το σπάσιμο, το φράγμα του φόβου έχει γίνει και πιστεύω ότι όλες αυτές οι δυνάμεις θα φέρουν σε πέρας όλη αυτή την επανάσταση και σε καλύτερα αποτελέσματα. Σίγουρα. Σας ευχαριστώ.